Το σπίτι με το μέγα τιμά τον μεγάλο λαϊκό ερμηνευτή Στράτο Διονυσίου με ένα ξεχωριστό μουσικό αφιέρωμα το Σάββατο 6 Φεβρουαρίου στις 9 μετά μεσημβρίανστο. Το Σάββατο 6 Φεβρουαρίου στις 21.00 στο Μέγα, ο Άγγελος και ο Στέλιος Διονυσίου ερμηνεύουν αξέχαστες επιτυχίες του πατέρα τους, Στράτου, σε μια βραδιά γεμάτη νοσταλγία και συγκίνηση. Από το βρέχει φωτιά στη Στράτα μου, τον Παλιατζή μέχρι τη γυναίκα η καρδιά και το ένα λεπτό περιπτερά, τραγούδια που σημάδεψαν μια ολόκληρη εποχή και παρέμειναν αναλύωτα στον χρόνο, μαζί τους και ο Διαμαντής Διονυσίου, συνοδοιπόρος, σε αυτό το μελωδικό ταξί. Ακόμα, ο Άγγελος, ο Στέλιος και ο Διαμαντής Διονυσίου, υποδέχονται στην επιβλητική σκηνή του Δημοτικού Θεάτρου Πειραιά αγαπημένους καλλιτέχνες και φίλους, η Νατάσα Θεοδωρίδου, η Πίτσα Παπαδοπούλου, ο Δημήτρης Κοντολάζος, ο Ζαφύρης Μελάς, ο Σταναντιπαριώτης, ο Χρήστος Νικολόπουλος και ο Θανάσης Πολυκανδριώτης, μοιράζονται με όλους εμάς λαϊκές ερμηνείες από καρδιάς και τιμούν τη μνήμη του σπουδαίου Στράτου Διονυσίου, συμμετέχουν οι σολίστες Θανάσης Βασιλόπουλος και Μανώλης Καραντίνης. Μια μοναδική μουσική ιστορία ξεδιπλώνεται το Σάββατο 6 Φεβρουαρίου στο σπίτι με το Μέγα για τον μεγάλο βάρδο του λαϊκού τραγουδιού, τον Στράτο Διονυσίου. Λίγα λόγια για τον Στράτο Διονυσίου. Ο Διονυσίου γεννήθηκε στις 8 Νοεμβρίου του 1935 στην Ιγρίτα των Σερών. Ο Διονυσίου ήταν γιος του Άγγελου και της Τάσας Διονυσίου, προσφύγων από τη Μικρά Ασία. Το 1947, μετακόμισε στον Επτάλοφο των Αμπελοκήπων Θεσσαλονίκης. Έναν χρόνο αργότερα, ο πατέρας του απεβίωσε. Το 1955 παντρεύτηκε τον παιδικό του έρωτα, τη Γεωργία Λαβένη, με την οποία απέκτησαν 4 παιδιά, τον Άγγελο, την Τασούλα, τον Στέλιο και τον Διαμαντή. Αφού τραγουδούσε αμυστή σε νυχτερινά κέντρα και αφού εργάστηκε ως μικροπολιτής και ράφτης, ο Διονυσίου έκανε τον ντεμπούτο του ως επαγγελματίας τραγουδιστής στο κέντρο Φαρίντα της Θεσσαλονίκης. Από τις πρώτες του εμφανίσεις το 1959, Διονυσίου τράβηξε το ενδιαφέρον κάποιων καλλιτεχνών, οι οποίοι τον προέτρεπαν να κατέβει στην Αθήνα για να κάνει σημαντικότερες συνεργασίες.